Το Xiaomi Mi 5 είναι μια συσκευή με πολύ δυνατό hardware, μιας και εξοπλίζεται με τον τετραπύρινο Snapdragon 820, 3GB μνήμης RAM και 64GB εσωτερικού χώρου αποθήκευσης. Παρ' όλα αυτά, στο προηγούμενο speed test κόντρα στο Redmi Note 4 είδαμε ότι δεν τα πήγε και τόσο καλά. Προφανώς λόγω του μη βελτιστοποιημένου λογισμικού στις εκδόσεις MIUI που βασίζονται στο Android 7. Από την άλλη, η μόνη διαφορά του Mi 5S είναι στο Snapdragon 821, ο οποίος στην ουσία είναι μια υπερχρονισμένη έκδοση του 820, ενώ το λογισμικό της συσκευής ακόμα βασίζεται στο Android 6 Marshmallow. Είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και παρακολουθείτε το συγκριτικό ταχύτητας ανάμεσα στο Xiaomi Mi 5 και το Mi 5S. Ας ξεκινήσουμε το τεστ ταχύτητας. Στις πρώτες εφαρμογές οι δύο συσκευές φαίνονται ισοδύναμες και καμία δεν έχει πάρει σαφές προβάδισμα. Το Mi 5S μόλις ολοκλήρωσε το πρώτο γύρο, έχοντας πάρει μια σχετική διαφορά από το Mi 5, το οποίο φαίνεται να έχει μείνει λίγο πίσω. Μόλις ολοκλήρωσε το πρώτο γύρο και το Mi 5, ενώ το Mi 5S έχει φτάσει ήδη στα μισά του δεύτερου γύρου. Το Mi 5S ολοκλήρωσε το τεστ κάνοντας ένα εξαιρετικό δεύτερο γύρο, κρατώντας όλες τις εφαρμογές στη μνήμη. Μόλις ολοκλήρωσε και το Mi 5 με μεγάλη διαφορά από το Mi 5S. Κρίνοντας από το αποτέλεσμα, για άλλη μια φορά θα ήθελα να σταθώ στο γεγονός ότι το Mi 5 δεν είχε τις επιδόσεις άλλων συσκευών με ίδιο hardware. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να τονίσω ότι πραγματοποιήσαμε το τεστ σε δύο Mi 5 τόσο με τις τελευταίες Global Stable ROM όσο και με τις τελευταίες Global Developer με ακριβώς τα ίδια αποτελέσματα, ενώ είχαμε ενεργοποιήσει και από τις κρυφές ρυθμίσεις συσκευής το Performance Mode. Επίσης, υπάρχουν πολλές αναφορές χρηστών που ισχυρίζονται ότι το Mi 5 έχει καλύτερες επιδόσεις Android 6. Οπότε, αν κάποιος από εσάς είναι πρόθυμος, μπορεί να κάνει το ίδιο τεστ στην συσκευή του και να γράψει σε σχόλιο το αποτέλεσμα. Ας περάσουμε όμως και στο Mi 5S, το οποίο κάνει την καλύτερη διαχείριση μνήμης από όλες τις συσκευές Xiaomi που έχω δοκιμάσει έως τώρα, ενώ συνολικά είναι από τις πιο γρήγορες συσκευές που έχω πιάσει στα χέρια μου. Αυτό ήταν λοιπόν το συγκριτικό ανάμεσα στο Xiaomi Mi 5 και το Mi 5S. Ποια είναι η γνώμη σας για το αποτέλεσμα και τι πιστεύετε ότι είναι πιο πιθανό? Να βελτιωθούν οι επιδόσεις του Mi 5 σε επόμενες αναβαθμίσεις του λογισμικού και να επανέλθουν στα επίπεδα που αρμόζουν σε μια συσκευή με αυτό το hardware, ή να συμβεί κάτι αντίστοιχο με το Mi 5 και σε επιδόσεις του Mi 5S όταν πάρετε αναβάθμιση Nougat? Αφήστε ένα σχόλιο με την άποψή σας και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, κάντε like και subscribe για περισσότερα νέα βίντεο. Κλείνοντας, θα ήθελα να σημειώσω ότι αν έχετε δει τα προηγούμενα speed test που έχω κάνει, θα έχετε παρατηρήσει ότι οι χρόνοι που φαίνονται στα χρονόμετρα των συσκευών διαφέρουν έστω και ελάχιστα με αυτούς που σημειώνω εγώ. Αυτό συμβαίνει γιατί σε κάθε γύρο σταματάω τη μέτρηση τη στιγμή που θα ανοίξει το χρονόμετρο και όχι τη στιγμή που θα πατήσω κλικ στο νέο γύρο. Όπως επίσης και γιατί στην περίπτωση που κάποια φορά καθυστερήσω να ανοίξω κάποια εφαρμογή, συνυπολογίζω αυτόν τον χρόνο. Αυτά για να μην υπάρχουν αμφιβολίες.
forget this day.